Σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Slug It Out 2, που βγήκε αυτό το παιχνίδι από μια σειρά που λέγεται Slugterra. Αν θέλετε πάτε την δείτε την, είναι αρκετά ωραία. Και στο σημερινό βίντεο θα ανοίξουμε ένα chest. Θα παίξουμε αυτό το ποσάκι. Σε αυτό το παιχνίδι απλώς κάνεις τριάδες με τα σλιγκάρια σου και παραπάνω. Και πρέπει να νικήσεις τον αντίπαλο. Με τακτική μου είναι να σπαμάρω σλιγκάρια. Υπάρχει και το Fusion Shot που πρέπει να πας 2 σλιγκάρια level 20. Και είμαι 2.500 coins. Είμαι 5.000, είμαι 7.500, είμαι 10.000. Και κάνεις fusion και μπορείς να ρίξεις αυτό που έριξα πριν λίγο. Θα προσπαθήσουμε να τον νικήσουμε γιατί θα μας δώσει καλό τσest αυτό. Και κάπου εδώ κερδίσαμε. Ωραία, θα ανοίξουμε και αυτό το crystal chest. Ελπίζω να μας δώσει 50 gems. Ωραία, τέλεια. Ας το ανοίξουμε. Ωραία, έχουμε και άλλο μπουσάκι. Ωραία. Ας κάνουμε την τακτική μας. Λογικά θα μας δώσει 5 gems επειδή δεν είχε πάρα πολύ ζωή. Ωραία, εντάξει. Επίσης αυτό το Fusion Shot που έχω είναι είναι από το πιο δυνατό από ό,τι έχω δει. Είδατε, μας έδωσε 5 gems. Και δίνουμε 3 για να το ανοίξουμε. Ωραία, και θα ανοίξουμε ένα dark chest. Ωραία, 78 τέτοια. Θα παίξουμε εδώ. Σχετικά είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, αν θέλετε κατεβάστε το. Ωραία, και το Fusion Shot και αυτό δεν παίρνει αρκετό για να το νικήσει. Ωραία, συνεχίζουμε. Ας βάλουμε αυτό το chest. Και σε αυτό το βίντεο θέλω να τερματίσουμε αυτό εδώ πέρα. Έχει 12, όχι, 25, είναι αρκετά. Να τερματίσουμε αυτό. Εδώ πέρα έχω παίξει λίγο. Δεν είχε κάποιο που να είναι λίγα, ξέρω, να το τελειώσουμε γρήγορα. Για να δούμε αυτό. Πόσα levels. Ωραία. Το εδώ πέρα πάμε. Και είναι medium. Μια χαρά. Ωραία, απλώς πομάρουμε σαλιγκάρια. Ωραία, Fusion Shot και κερδίσαμε.
Άρα πάμε και στο 2. Ωραία. Και fusion και κερδίσαμε. Δεν χρειάζεται και καν το fusion. Ωραία. Και έτσι παίρνουμε coins και μπορούμε να μαξάρουμε ακόμα πιο πολλά σαλιγκάρια. Έχω μαξάρει ήδη αρκετά. Και έχω κάνει πλέον ένα update που τυχαίνεις πιο δύσκολα σαλιγκάρια από ό,τι πριν. Άρα και τέλος. Ωραία, μας έδωσε 25 gems από ό,τι είδα. Μόνο εγώ είδα ότι μας έδωσε 25 gems, είναι ίδια. Ωραία. Βέβαια, αν θέλετε, μπορείτε να θα σας δείξω μετά τα σαλιγκάρια που έχω. Και αν θέλετε, μπορείτε να μου γράψετε κάτω ποια σαλιγκάρια θέλετε να βάλετε στην ομάδα και στο deck μου και να παίξουμε με αυτά, αν θέλετε. Για να μου πείτε, θα σας δείξω ένα τα σαλιγκάρια που έχω. Πατήστε σε αυτά pause το βίντεο. Γράψτε το όνομά του αν θέλετε βέβαια. Και εγώ θα τα δω, να κάνω μια λίστα και μπορεί να κάνουμε σειρά εδώ αυτό. Δηλαδή δοκιμάζω το τάδε deck. Αν θέλετε πείτε. Όχι πείτε, γράψτε. Εγώ θα σας δείξω μετά τα σαλιγκάρια. Και αν θέλετε γράψτε κάτω. Και θα τον βάζω στο βίντεο αυτόν που μου έγραψε την ιδέα. Άρα πάμε να νικήσουμε αυτόν εδώ. Το Fusion Shot κάνει πάρα πολύ damage και το συγκεκριμένο από ό,τι θυμάμαι κάνει 3.000 damage. 3 gems, όχι 25 όπως είχα δει εγώ. Ας το νικήσουμε και αυτονομία στα γρήγορα. Και αύριο μπορεί να ανέβει βίντεο που παίζουμε multiplayer, που προσπαθούμε να πάρουμε ένα skin. Ωραία, πάμε στο 8. Δεν έχει ούτε πολύ ζωή ούτε λίγη ζωή. Έχει μέτρια ζωή. Ωραία και fusion shot και νικήσαμε. Να δείτε πόσο πιο γρήγορα τελειώνει η μάχη με το fusion shot. Τώρα αν δεν είχα fusion shot θα ήταν πιο δύσκολο. Έχουμε άλλα 4 levels. Άρα στο νικήσουμε και αυτό να έτσι τα γρήγορα, να τελειώνουμε γρήγορα.
Ωραία, και κερδίσαμε, και κερδίσαμε τη μάχη. Αν έδινε λίγα παραπάνω evolution stones, ωραία θα ήταν. Έχουμε άλλα 3 levels. Ωραία, fusion shot και τέλος. Πάμε να παίξουμε και τα τελευταία 2 levels. Και μετά να σας δείξω αρκετά τα σαλιγκάρια που έχω για να μου γράψετε στη σχόλια κάτω ποιο deck θα θέλετε να δείτε. Ωραία, τώρα κάνουμε και fusion shot και τέλος. Πάμε και στο τελευταίο. Θα νοικήσουμε εδώ λίγο γρήγορα. Ωραία, τέλος. Τώρα θα σας δείξω τα σαλιγκάρια. Και αυτά που θέλετε να βάλω στο Fusion. Πείτε αυτό και αυτό. Fusion. Αυτά που είναι πορτοκαλί πίσω μπορούν να μπουν στο Fusion. Το πάω αργά για να δείτε. Και λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή και like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!